Λοιπόν, μόλις τσέκαρα και τα μηνύματα που μου στείλατε και θέλετε να μάθετε και για το Eminem Diss. Λοιπόν, ότι πας είναι full fake, μάγκες, δεν έχω κάτι να σας πω. Το 8 Mile όλοι νομίζουν ότι ο τύπος είναι ο τύπος που έβγαινε στα live και γάμαγε, ξέρω εγώ, τους Mac, ξέρω εγώ, στο freestyle και τέτοια. Όλα αυτά είναι fake, bro. Το 8 Mile είναι fake, όλα αυτά είναι fake. Έτσι, και απλά αποφάσισα να το disarm, ξέρω εγώ, για να κάνω cloud chase. Αλλά δεν είναι ότι δεν λέω αλήθεια. Λέω αλήθεια. Κάνω cloud chase, αλλά λέω αλήθεια. Ο τύπος είναι πουτάνα, τέρμα. Μάγκες, όλο το story το έχουν φτιάξει δισκογραφικές για αυτόν. Και μέχρι και η μάνα του καημένη, η μάνα του έχει γράψει βιβλίο για να γράψει το αληθινό του story. Κάμισε. Πρέπει να πω και αυτό πριν πάω για ύπνο. Λοιπόν, ακούστε. Είναι λογικό να μην πιστεύετε το λόγο μου ενάντια στο λόγο ολονών. Είμαι μόνος μου και είναι όλοι τους. Γιατί το hip hop έχει κάνει κάτι. Έχει μεταφράσει το παίρνουμε πίπες στο κάνουμε connections. Οπότε όλοι και καλά κάνουν connections. Ίσον όλοι παίρνουν πίπες ο ένας τον άλλον. Είναι αδερφάρες, bro. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει τώρα. Όλοι παίρνουν πίπες ο ένας τον άλλον. Κάνουν πλακάκια. Και τώρα εγώ που δεν παίρνω πίπες σε κανέναν έχω μείνει μόνος μου εδώ στη γωνία. Εντάξει, είναι λογικό ο λόγος μου να είναι ενάντιαν όλων. Αλλά πρέπει, ρε μάγκες, να κάνετε το research σας. Δηλαδή δεν μπορείτε να πιστεύετε τι λέω. Μην πιστεύετε καν τι λέω εγώ. Άμα θες να πιστέψεις τι λέω εγώ, κάνε research, bro. Research. Ψάξτε λίγο, ρε. Ψάξτε, ρε μαλάκες.